Ένα κλονάρι μυγδαλιάς στα χέρια μιας Ελένης, το παραμύθι των 40 δράκων, ένα παμπάλαιο πιθάρι, η γλάστρα με τον καντιφέ, η άλλη γλάστρα με βασιλικό, το βαθύ μπλε της Μεσογειακής θάλασσας, η αφέλεια του Θεόφιλου Χατζημιχαήλ, τα ξανθά στάχια κινούμενα στην πρωινή άβρα, ο ρεμβασμός πάνω από το νερό που κυλάει, ο ιδρωμένος εφημεριδοπόλης στην οδό Αρκαδίου, τα καταστήματα των νεωτερισμών, τα σοκάκια της παλιάς πόλης, τα σοκάκια της δύσβατης ζωής, η σελήνη που ανατέλει πάνω από την κορυφογραμμή, το γλυκό περγαμόντο στο καταμεσήμερο, τα όρημα σίκα στην πρωινή δροσιά, το κερί που τρεμοσβήνει μέσα στο ρημοκλήσι, το παιδί με το γρατζουνισμένο γόνατο, τα πεύκα και η μοναξιά, ο Οδυσσέας που κάθεται στην ακροθαλασσιά, κόκκινα δειλινά με κομμάτια κνοσσού και αποσπάσματα Ηράκλειτου, νεανικά όνειρα επενδυμένα με Beatles και Frank Sinatra, τα χαρούμενα ρόδια και τα χλάδια, οι φρέσκες παπαρούνες και τα μίγδαλα, το μέγα ζαχαροπλαστείο εθνικό, αυτές οι εικόνες.